Ανοιχτό παιχνίδι. 6 φορές δηλαδή κερδίσει φέτος. Με 1-0. Για να δούμε τον Βιερίνια που έχει χώρο. Σουτάρει ο Βιερίνια, μπλοκάρει ο Μιχαηλίδης. Την τροχιά της μπάλας. Στρώνει για το Λίνο. Η σέντρα το Μουσλίμοβιτς φεύγει στην πλάτη της άμυνας στο Ατρόμητο από την απόκρουση που δεν ήταν καλή του Μιχαηλίδη. Από την αρχή της και του έβγαλε την μπάλα εκεί που θα μπορούσε να πάει. Μουσλίμοβιτς. Ο Βιερίνια με δύναμη στην περιοχή. Δεν μπορεί να μπλοκάρει ο Μιχαηλίδης. Ο Εντίνιο τώρα. Νέο σούτ από το Βιτόλο. Είναι offside τώρα του ΠΑΟΚ στο δεύτερο μέρος. Σέντρα. Ο Ολιβέιρα. Το βολέ του Γκαρσία. Η κόντρα. Εκτελεί ο Λίνο. Πέρασε η μπάλα από όλους στην περιοχή. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Μένει εκεί ανάμεσα στα σώματα δύο παικτών. Υποδείτε εδώ κολλάει η μπάλα ανάμεσα στους δύο και μένει στον αέρα. Εδώ. Δεν νομίζω. Δεν ξέρω αν ο Ολιβέιρα τη βρίσκει. Φαίνεται να έχει τον νόμο του εδώ. Εδώ δείτε. Όχι, ο Μαλέζας έχει βάλει το χέρι του στην μπάλα. Ο Μαλέζας σταματάει την μπάλα. Αμαν του γύρισε, ναι, είδατε το δεξί του πόδι. Και ο Ετίνιο στο γήπεδο και ο Παπάζογλου που έχει μπει. Για να δούμε τον Βιερίνια. Προσπάθεια του Μουσλίμοβιτς στο γύρισμα. Γκολ, η μπάλα στα δίκτυα. Το γκολ από τον Παπάζογλου που δεν την έχει βρει την μπάλα. Ο Παπάζογλου βρίσκει την μπάλα και τη στέλνει αυτό στα δίκτυα. Εδώ και πάλι το σούτ του Μουσλίμοβιτς.